l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide que son oncle. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Même les Dalton, qui ne craignent personne, ont peur de Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Celui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Oh sacré Lucky Luke. Et hors la loi, n'échapperont pas au tir de Lucky Luke. Βλέπετε εκείνο το φτωχό και μόνο καουμπόι που βρίσκεται μακριά από το σπίτι του? Αυτός είμαι εγώ, Lucky Luke. Και είμαι ακόμα πιο μακριά από το σπίτι μου από ό,τι συνήθως. Για την ακρίβεια βρίσκομαι στην Ουάσιγκτον. Το τηλεγράφημα του γραμματέα της πολιτείας ήταν πολύ επίγοντο όλοι. Γι' αυτό το λόγο είμαστε εδώ. Εγώ θα έλεγα ότι είμαι εδώ μόνο επειδή είναι και εκείνος. Καλύτερα εσύ να περιμένεις εδώ, Ντολί. Αυτή η συμφωνία ανάμεσα στις Ηνωμένες Πολιτείες και το Μεγάλο Δούκα Λεωνίδ πρέπει να υπογραφεί, Λουκ. Κατάλαβες? Μάλιστα, κύριε γραμματέα μου. Όμως ο Μεγάλος Δούκας είναι φανατικός λάτρης της Δύσης και αρνείται να υπογράψει τη συμφωνία αυτή αν δεν κάνει πρώτα μια τουριστική επίσκεψη στο Far West. Κατάλαβες? Όχι, κύριε γραμματέα. Ο Μεγάλος Δούκας μόλις έφτασε! Έλα, Λουκ, θα το δούμε αμέσως. Χαίρομαι για την γνωριμία. Με λένε Lucky Luke, κύριε. Да. Λούξιε, да. Η αυτού υψηλότης του είναι ευτυχής για τη γνωριμία. Ποιος είναι αυτός ο τύπος? Εγώ είμαι ο στρατηγός Φιοντόρ Μπουλένκοφ και χαίρομαι πάρα πολύ για τη γνωριμία, κυριέ μου. Λουκ, ο στρατηγός είναι ο διερμηνέας του Μεγάλου Δούκα. Βασιζόμαστε πάνω σου, Λουκ, για να οδηγήσεις και να φρουρείς το Μεγάλο Δούκα. Κατάλαβες? Ναι. Αν κρίνω από τον τρόπο που ντύνεται, σίγουρα θα χρειαστεί φρουρό. Δεν κατάλαβες λοιπόν ακόμα, Λουκ. Υπάρχουν πολλοί που δεν θα διστάσουν μπροστά σε τίποτα, αρκεί να σταματήσουν την υπογραφή αυτής της συνθήκης. Κάτι αρχίζω να καταλαβαίνω τώρα, κύριε γραμματέα. Μου φαίνεται ότι έρχεται καταιγίδα. Καλύτερα να ξεκινήσουμε αμέσως. Από πού θέλετε να αρχίσουμε την ξανάγηση? Αμπιλίν. Η αυτού υψηλότης του θέλει να δει την Αμπιλίν στην πολιτεία του Κάνσας. Την Αμπιλίν? Εκεί μαζεύονται όλοι οι παράνομοι της Δύσης. Είναι πραγματική σφυγγοφολιά εκεί μέσα. Παράνομοι, δα. Καλώς, Λούξιε. Ο Μεγάλος Δούκας φαίνεται ότι δεν αλλάζει γνώμη και τόσο εύκολα, Ντολί. Δεν με πειράζει να περιμένει, αρκεί να αλλάξει αυτά τα μπανάλ ρούχα που φοράει. Νάτος, έρχεται τώρα. Δεν μπορώ να πω ότι είναι καλύτερα. Λούξιε. Μπομ. Η υψηλότης του επιθυμεί να γνωρίζει το χρόνο της αναχώρησής μας, κύριε. Φαντάζομαι ότι θα πρέπει να εννοείται πότε φεύγει το τρένο. Σε μισή ώρα περίπου, κύριε. Ας πηγαίνουμε, μην αργούμε, η άμαξα περιμένει. Άμαξα, νιέτ. Αλογάκι, δα. Η υψηλότης του επιθυμεί να πάει μέχρι το σταθμό του τρένου με το άλογο, κύριε. Μου φαίνεται ότι δεν θα χρειαστεί την άμαξα τότε, γι' αυτό και εγώ θα ξεδέσω το άλογα. Γεια! Τα, Τζόλι, βραγιά του κράτια. Να προσπάθησε να πεις «Ντέι, κύριε». Πιο γρήγορα, κύριε, πάλι ακούστηκε αυτή η βροντή, έρχεται καταιγίδα. Επιβιβαστείτε όλοι για το Σεντ Λούις, το Κάνσας και την Αμπιλίν. Όλοι οι επιβάτες επάνω. Σκέφτηκα ότι θα σας άρεσε να δείτε λίγο την εθνική μας πόλη, κύριε.
Хорошо, όμορφη, όμορφη. Η υψηλότητά του ανυπομονεί πάρα πολύ να δει την Άγρια Δύση, κύριε. Να, Άγρια Δύση. Μην ανησυχείτε, θα φτάσουμε εκεί πολύ σύντομα. Πες στο Δούκα να κρατήσει τα άλογα του. Άλογα. Μια πρώτη κράσνιαβο. Να πάρει, όταν είπα να κρατήσει τα άλογα του, δεν εννοούσα και την τόλη. Τα, τώρα. Δεν με νοιάζει που είναι πάνω μου, αλλά τουλάχιστον θα μπορούσε να λέει το όνομά μου σωστά. Καλύτερα να πω στο Δούκα ότι δεν είμαστε ακόμα στην Αμπιλίν. Το τάραξε αυτό το όπλο. Όπλο, Η μεγάλη γέφυρα, μία ώρα στάση κι ούτε ένα λεπτό πιο πολύ. Η υψηλότης του θέλει να του εξηγήσετε τι είναι η στάση. Πρέπει να πάρουμε νερό και ξύλα για την αδρομομηχανή. Για το μεταξύ, μου φαίνεται ότι αυτό θα ήταν αρκετό. Καθώς το τρένο προχωρούσε και έβγαινε από τη μεγάλη γέφυρα, νόμιζα ότι είχα μια πλήρη και καθαρή εικόνα για την Άγρια Δύση. Μάλλον όμως έκανα λάθος. Να πάρει, υπάρχουν κορμοί μπροστά στο τρένο. Καλύτερα να πω στο Μεγάλο Δούκα να μείνει μέσα. Αυτό είναι ένα παλιό κόλπο των παρανόμων. Α, παράνομη η Άγρια Δύση, δα. Κοίτα, Λουκ, παράνομη. Δηλαδή εννοώ ναι. Άσε με καλύτερα να το χειριστώ εγώ. Da, πυροβολισμός, da. Ο μεγάλος Δούκα κερδίζει εδώ. Ναι. Ανεβείτε όλοι επάνω. Τι νομίζεις γι' αυτό, Λουκ? Μου φαίνεται ότι τα πράγματα θα δυσκολέψουν ακόμα περισσότερο. Όταν ανατινάχθηκε η γέφυρα, το μόνο που γινόταν ήταν να συνεχίσουμε την ξενάγηση μας με τα άλογα. Και η έκτη μου αίσθηση έλεγε ότι κάποιος μας ακολουθούσε. Αγελάδα! Έχω το προαίσθημα ότι βρισκόμαστε κοντά στην πόλη των Αγελάδων, την Αμπιλίν. Ναι, η έκτη μου αίσθηση είχε δίκιο. Η καταιγίδα μας ακολουθεί συνέχεια από τότε που φύγαμε από την Ουάσιγκτον. Ελάτε πιο γρήγορα, θα την προλάβουμε. Γεια, Ντόλι! Γεια, Ντόλα, γεια! Μερικοί άνθρωποι είναι ανεπίδεκτοι μαθήσεως. Η υψηλότης του ίσως να δοκιμάσει τον Ντέι. Καθώς ερχόταν η νύχτα στην Αμπιλίν, εγώ αποφάσισα να δείξω στο Δούκα κάτι από τη διασκέδαση της Άγριας Δύσης. Η υψηλότης του είναι μεγάλος λάτρης της μουσικής, ξέρετε. Αυτό το βλέπω. Είναι και επίσης μεγάλος λάτρης του χορού. Ναι. Да, χορός, да. Νιέπα πράσια κάτω. Όσο μετανάειτε, εγώ δουλεύω σόλο. Άκουσες τι είπε η κυρία, δίνε του, ας την ακολέψει. Χορός, да. Εμένα διεξιμπώς, да. Ωραία, νιάνια, πράσια, κότια μου. Ας τον να φύγει, αυτός είναι το αφεντικό μου. Μου φαίνεται πως πρέπει να βρω μια άλλη σκάφη. Είσαι καλά, αφεντικό? Όχι, εξαιτίας αυτού του γορίλα. Τα αγόρια μου θα κάνουν αυτό το μεγάλο... Δούκας. Δεν με ενδιαφέρει ακόμα και μην είναι βασιλιάς. Κανείς δεν κατεβάζει από τη σκηνή μια λαούρα ποδαρού. Αν μπορούσα να παγάω αυτό το μεγάλο Δούκα, η κυβέρνηση θα πληρώνει ένα σωρό χρήματα για να το πάρει πίσω. Και εσύ θα με βοηθήσεις. Είσαι σίγουρος ότι ο μεγάλος Δούκας θέλει οπωσδήποτε να συνεχίσει με άμαξα? Αυτό είναι ίσως λιγάκι επικίνδυνο. Да, επικίνδυνο.
Η υψηλότης του λέει ότι η Αμπιλίν είναι πολύ ήσυχη πόλη. Ήσυχε. Πού ήταν αυτή όταν η σκάφη με το νερό των αλόγων ανατινάχτηκε? Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, Λάουρα. Γιατί πρέπει να πάω με αυτό το μεγάλο γορίλα? Σκέψου ότι είσαι μόνο μια ασφάλεια για να προχωρήσει το σχέδιό μου. Περιμένετε παρακαλώ. Υπάρχει καθόλου χώρος για μένα? Да. Όλης χώρος, нет, да. Ας πηγαίνουμε λοιπόν. Να την πάλι αυτή η καταιγίδα. Για σένα, да. Εμένα? Ο Μεγαλεδούκα δεν μπορώ να το δεχτώ. Η υψηλότης του επιμένει να το δεχτείτε. Για εκείνον λέει είστε το πιο όμορφο λουλούδι της Δύσης. Μπορεί δε και της Ανατολής. Αυτό είναι το πιο γλυκό πράγμα που μου έχει πει ποτέ κανείς. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Δεν μπορείτε να κάνετε τι? Αφού η δεσποινής ποδαρού μου είπε τι ακριβώς συμβαίνει και ποιο ήταν το άδειμο σχέδιο του Τζάκσον, την πήγαμε μέχρι το σταθμό για να προλάβει την άμαξα για το Σαν Φρανσίσκο και να αρχίσει μια καινούρια ζωή. Έτοιμοι, έρχεται η άμαξα. Μην κουνηθείτε, όλα θα πάνε μια χαρά. Εντάξει, Λαούρα, μπορείς να φέρεις τον Λούκα έξω. Για μια στιγμή, πού είναι και ο καουμπόι? Ακριβώς εδώ και με λένε Λούκι Λουκ. Εντάξει, παραδεινόμαστε. Φαντάζομαι ότι θα μας παραδώσετε και τα άλογά σας, έτσι? Η υψηλότης του θέλει να ανέβει στα άλογα των κακών ανθρώπων. Κακοί άνθρωποι. Το κλέψιμο των αλόγων είναι παράνομο. Πώς θα γυρίσουμε πίσω εμείς? Πάρτε την άμαξα. Γεια, Ντόλι! Δεν αντέχω άλλο. Θα πάω στο Σαν Φρανσίσκο και θα αρχίσω μια καινούρια ζωή. Πολύ ωραίο τοπίο, έτσι δεν είναι, Δούκα? Η υψηλότης του δεν είναι και τόσο ενθουσιασμένος με το τοπίο. Μπα, βαριέται. Καταπληκτικό μετά από τόσο σκαρφάλωμα και βαριέται, λέει. Σταματήστε ακριβώς εκεί που είστε, ξένοι. Έδειχνα στους φίλους μου αυτούς τους υπέροχους λόφους, Σερίφη. Λοιπόν, αυτή η υπέροχη λόφη τυχαίνει να είναι η κρυψώνα του πιο τρομερού και σκληρού ανθρώπου στο Τέξας, του Τόμψον. Ο σκληρός Τόμψον είναι ο πιο επικίνδυνος παράνομος σε όλη την περιοχή. Καλύτερα να κάνουμε μια παράκαμψη, νομίζω. Παράκαμψη, ναι. Η υψηλότης του ο Δούκας λέει ότι αν δεν περάσουμε από αυτούς τους λόφους, τότε δεν πρόκειται να υπογράψει τη συμφωνία στην Ουάσιγκτον. Λοιπόν, μου φαίνεται ότι μας πιέζει, Σερίφη. Χάρηκα πολύ που σας γνώρισα, κύριοι. Ποιος είναι αυτός? Βγες έξω από εκεί πέρα με τα χέρια ψηλά. Και εσύ σε αυτούς τους λόφους πας, ξένε. Λοιπόν, καλύτερα να βιαστείς. Οι φίλοι σου πήγαν από εκεί. Αυτή η λόφη είναι γεμάτη από παράξενους τύπους. Και έτσι, αν και δεν έκρινα ότι είναι σωστό, προχωρήσαμε προς τους λόφους όπου σύντομα εντόπισα τα έχνη του τρόμου του Τέξας. Για να προστατέψω το Δούκα, τους πήγα από την άλλη μεριά. Πόδι παράνομο. Η υψηλότης του απαιτεί να ακολουθήσουμε τα ίχνη του παράνομου. Δυστυχώς οι καλεσμένοι μου ψήφισαν άλλο πράγμα. Αυτές οι εκλογές καταργούνται. Εγώ δεν ψήφισα. Σε λίγο θα αρχίσει να σκοτεινιάζει. Μου φαίνεται ότι θα κατασκηνώσουμε εδώ. Εγώ θα ψάξω για λίγο νερό. Εσείς ανάψτε κανένα ξύλο. Ξύλο. Εντάξει, έφυγα. Και τώρα πρέπει να βρω κανένα φαγόσιμο. Έχω να φάω κάτι μέρες. Όταν όμως αποκτήσω τη δύναμή μου και πάλι, θα ξαναγίνω και πάλι ο φόβος και ο τρόπος του Τέξας. Χαβιάρι. Πώς? Λέγκα. Τι είναι αυτό, ένα ξυπνητήρι, δεν μπορώ να το φάω αυτό. Αυτό το απόσφαλμα χρησιμοποιεί δυναμίτη για να με κάνει να φοβηθώ.
Ευτυχώς που γυρίσαμε. Έρχεται καταιγίδα, μήπως? Όχι, αλλά ήρθαν πελάτες. Ψηλά τα χέρια και οι δυο. Εγώ είμαι ο σκληρός Τόμψον, ο φόβος και ο τρόμος του Τέξας. Τα, παράνομος, τα. Η υψηλότης του ο Δούκας λέει ότι του αρέσουν πάρα πολύ οι άνθρωποι που ξεγλιστράνε σαν τα φίδια. Τα, φίδι, τα. Τι ήταν αυτό που είπες? Τα. Αυτό το έλεγε και ο πατέρας μου πολύ συχνά. Ήταν από την παλιά πατρίδα, ξέρετε. Да, παλιά πατρίδα, да, не хорошо. Не братья, как гнёда, вопрос не было гня. Не братья. Αυτοί οι ανόητοι πραγματικά με ζάλισαν. Εσένα? Δεν είμαστε καλά. Αυτό δεν περίμενα να το δω με τα μάτια μου. Η υψηλότης του ευχαριστήθηκε πολύ που βρήκε κάποιον από την πατρίδα στη Δύση. Και έτσι ο μεγάλος Δούκας έκανε τον τρόμο του Τέξας να αλλάξει θεαματικά τη συμπεριφορά του. Με έκανες να αλλάξω τη συμπεριφορά μου θεαματικά και σε ευχαριστώ. Θα πάω ψηλότατα στο Σαν Φρανσίσκο και θα αρχίσω μια καινούρια ζωή εκεί. Γεια σας! Και τώρα γιατί δεν πάμε όλοι πίσω στην Ουάσιγκτον να υπογράψετε εκείνη τη συμφωνία? Нет, όχι ακόμα. Η υψηλότης του θα ήθελε πάρα πολύ να παρευρεθεί σε μια επίθεση Ινδιάνων. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Δεν υπάρχουν πια καθόλου Ινδιάνοι σε αυτή την περιοχή. Εκτός αν... Περιμένετε εδώ πέρα. Πάω να κάνω μια μικρή έρευνα για Ινδιάνους. Ήξερα ότι ο μόνος τρόπος για να κάνω το Δούκα ευτυχισμένο ήταν να βρω το τοπικό υπηκό και να τους βάλω να ντυθούν σαν Ινδιάνοι. Όλοι στο υπηκό θα ντυθούν οι Ινδιάνοι. Τρελάθηκες! Ο στρατηγός λοιπόν πίστηκε όταν του εξήγησα ότι αυτή η μεταμφίεση θα εξυπηρετούσε τα συμφέροντα της χώρας μας και όλοι θα πυροβολούσαμε με άσφαιρα. Αυτό Ντόλι θα κάνει τη δουλειά του. 7ο υπηκό προσοχή! Όλοι στις θέσεις σας! Θαυμάσια! Και τώρα όλοι αυτοί οι γενναίοι που θα πέσουν στη μάχη να σηκώσουν το χέρι τους αμέσως! Θα μπορέσει αυτή η επίθεση να γίνει σε μια ώρα, στρατηγέ? Μην ανησυχείς, Λουκ. Το υπηκό πάντα έρχεται στην ώρα του. Ηρέμησε, λοιπόν. Ο Δούκας είναι γεμάτος χαρά που ανακαλύψετε τους Ινδιάνους, κύριε Λουκ. Μα πότε θα γίνει η επίθεση, θα αργήσει? Θα γίνει, όπου να είναι. Ακριβώς την ώρα του. Θέλω κάθε σας βολή να αξίζει. Τώρα που άλλαξα τις σφαίρες με άσφαιρα δεν έχουμε καμιά ανάγκη. Ο Δούκας το διασκέδασε πραγματικά. Το ίδιο όμως και το υπηκό. Ακόμα και τα άλογά τους έπεσαν το ρόλο τους. Όμως δεν ήμουν προετοιμασμένος για αυτό που συνέβη και μετά. Το υπηκό φτάνει με μια εξαιρετική ακρίβεια, κύριε Λουκ. Το υπηκό! Το υπηκό! Μα εμείς είμαστε το υπηκό! Ίσως να είναι Ινδιάνοι που μεταμφιέστηκαν σε άντρες του υπηκού. Μα τι κάνετε εδώ πέρα εσείς? Εσείς να μας πείτε τι κάνετε εδώ! Μας ειδοποίησαν ότι εσείς οι ερυθρόδερμοι ξεκινήσατε τον πόλεμο, αν και υπογράψατε συνθήκη ειρήνης με τον Μεγάλο Λευκό Αρχηγό. Μη μου μιλάς σε μένα με αυτόν τον τρόπο. Εγώ είμαι ο στρατηγός Μάξτερ. Στρατηγός Μάξτερ. Σε διατάζω να πάρεις αμέσως τους άντρες σου και να φύγετε. Θα σας εξηγήσω αργότερα. Το υπηκό φεύγει. Τώρα το τέλος της μάχης θα κριθεί από εμάς. Καλύτερα όμως να μιλήσω με τον στρατηγό για να δω τι συμβαίνει. Κάλυψε με, θα προσπαθήσω να πιάσω εκείνο τον Ινδιάνο αρχηγό. Ο Δούκας κρατάει αυτή την τιμή για τον εαυτό του. Α, όχι. Βάλε με κάτω, απέσιε γορίλα, δεν ακούς! Έλα τώρα, ηρέμησε στρατηγέ μου, σκέψου την πατρίδα σου. Ο μεγάλος Σαέτος παραδίδεται στο Μεγάλο Δούκα! Λοιπόν, κύριε, εφόσον επιζήσατε από αυτή τη μάχη με τους Ινδιάνους, προτείνω να γυρίσουμε πίσω στην Ουάσιγκτον και να υπογράψετε εκείνη τη συμφωνία. Нет, όχι ακόμα. Αυτού και από την αρχή. Η υψηλότητά του ο Δούκας επιθυμεί να επισκεφτεί την πόλη του Χρυσού πριν γυρίσουμε στην Ουάσιγκτον. Εντάξει, αλλά αυτή θα είναι η τελευταία μας στάση. Ευτυχώς όμως αποκλειστήκαμε στην πόλη Νάγκετ. Δεν υπήρχε περίπτωση να συναντήσουμε μπελάδες εκεί πέρα, ήταν έρημοι.
Η υψηλότητά του στεναχωρήθηκε πάρα πολύ που δεν βρήκε κανένα σε αυτή την πόλη. Συγγνώμη κύριε, αλλά εδώ πέρα στη Δύση όταν το χρυσάφι μας τελειώνει το ίδιο γίνεται και με τους ανθρώπους. Και το νερό δεν πάει πίσω. Λοιπόν, και τώρα που είδατε μια αληθινή πόλη χρυσού, τι λέτε, δεν γυρνάμε πίσω στην Ουάσιγκτον για να υπογράψετε εκείνη τη συνθήκη, δούκα μου? Νιέτ. Η υψηλότητά του θέλει να επισκεφτεί ο ίδιος το χρυσορυχείο. Κάνε ό,τι νομίζεις, αλλά δεν υπάρχει και τίποτα το σπουδαίο να δεις. Ορίστε κύριε, εδώ είναι. Είναι επικίνδυνο το μέρος, γι' αυτό προσέχετε πολύ. Да, чаф-чуф, да. Αυτό δεν είναι τσαφτσούφ, είναι πολύ επικίνδυνο. Да, επικίνδυνο, да, ναι, да. Σας παρακαλώ υψηλότατε, περιμένετε και εμένα. Κατάρα! Πάει και ο Δούκας και η συνθήκη. Εμπρός όλοι, πίσω τους! Θα πρέπει να αστείευετε. Τι γυρεύει ένα καθαρό λευκό άλογο σε ένα βρώμικο ορυχείο. Да, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα, Ντόλι! Σε κάτι τέτοιες στιγμές θα ήθελα να είχα φώτα. Δεν θέλω να διακόψω τη βόλτα σας, αλλά αυτό το βαγονάκι δεν έχει φρένα. Υψηλότατε, νιέτ, φρέτα, ακούσατε? Нет, φρένα. Όχι, καλύτερα να ανεβείτε απάνω. Όγια. Κατέρευσε το ορυχείο, ευτυχώς που βγήκαμε έξω εγκαίρος. Да. Χρυσάφι, да, χρυσάφι. Για κοίτα να δεις πράγματα. Το παλιό ορυχείο τελικά έχει ακόμα ζωή. Κατάρα, ποιος ήταν αυτός? Αυτός είναι ένας παλιός εχθρός του Μεγάλου Δούκα από την παλιά χώρα. Да, κατάσκοπος, да. Λοιπόν, ελπίζω ότι αυτός δεν θα μας δημιουργήσει άλλα προβλήματα. Σε χρόνο ρεκόρ η παλιά εγκαταλελειμμένη πόλη έγινε από πόλη φάντασμα πολυκατοικημένη πόλη. Και αυτή η πόλη χρειαζόταν και τραπεζίτη. Τα χρήματά σας θα ανατοκίζονται κάθε μήνα, κυριέ μου. Όσο για το Μεγάλο Δούκα, εκείνος γύρισε στην Ουάσιγκτον και υπέγραψε τη συνθήκη. Όμως ο πυρετός του χρυσού ήταν στο αίμα του. Да, πυρετός χρυσού, да, я не праздник. Και ο κατάσκοπος? Ναι, το μαντέψατε. Πήγε στο Σαν Φραντσίσκο για να αρχίσει μια καινούρια ζωή. Είμαι ένας φτωχός και μόνος καουμπόι, μακριά από το σπίτι μου. Ευτυχώς που δεν πάμε κι εμείς στο μακρινό Σαν Φραντζίσκο. Οι μισοί ήρωες αυτής της ιστορίας έχουν πάει εκεί. Πήραν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί. Μάνος Βενιέρης, Ματίνα Καρά, Γιώργος Μάζης, Ηλίας Πλακίδης, Λάζαος Ανδριώτης. Η εγγραφή του ήχου και το μιξάζ έγιναν στο στούντιο Σκλαβής από τον Κώστα Σκιαδά. Προσαρμογή διαλόγων, σκηνοθεσία Δήμητρα Δημητριάδου. Παραγωγή Μάγια Παπανδρέου.